Γεια σας παιδιά, είμαστε οι SNH και σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels. Ναι, Wheels. τι να αρχίσουμε. Ωραία, θα... Easy level πάντα. Easy level, μωρέ. Αυτό ήταν ένα easy level. Ωραία. Εδώ, αυτό. Ωραία, εγώ θα κάνω στην τύχη, τώρα ό,τι πετύχει. Εδώ. Αυτό με πέτυχε. Έλα. Δεν ξέρω. Όχι. Εντάξει, ρε. Ωραία, πολύ ωραίο ήταν, παιδιά. Σοβαρά. Αυτός που το έφτιαξε πρέπει να είναι πολύ τρολάς. Να πατάς R. Εγώ τώρα. Αυτό ήταν αδικία, ρε. Σου έλεγα να πει. Ωραία, κλείς τα μάτια σου. Τι έτυχα εγώ, το impossible. Είμαι στη τυχερή. Εντάξει, είδες τι impossible είναι. Ναι, ωραία. Yes! Ντουγκάρε δώσε. Να κάνουν ένα restart. Ωκεανό. Ωραία. Νομίζω όταν πεθαίνεις σου βγάζει μέσα στο... Πηδάμε. Έλα. Μην το παίρνετε στα σεξουαλικά. Έλα, κλείς τα μάτια σου. Ωραία. Έλα, δεκιά. Και ρουζουρούν like a boss. Έλα, αυτόν πάρε. Για μένα. Την πασά. Βλέπουμε τούτζε, ναι. Τι παίζει. Τι φάση. Τι πήρε. Πήρε στο Καρφούρ. Πήγαμε στο Καρφούρ. Είμαστε πτάμενοι Καρφούρ. Καρφουρατζίδες. Μωρή. Πώς ξέχνει και αρχίρισες σήμερα. Μωρή, πάρε το ψώνιο μου. Δεν πέθανε ακόμα. Δεν πέθανε ακόμα. Έλα. Δεν πέθανε ακόμα. Πάμε, έλα. Δεν παρατάς. Μπορείς. Έλα. Έλα, μωρή. Την πήρε το τέτοιο της. Έλα, τελείω. Συνεχίζουμε. Έλα. Έτσι λίγο να δούμε τι φάση παίζει. Κάνει ενόργανη. Του κάνει ενόργανη με το... Έλα ρε, το καρότσι πήγε εκεί και δεν μπορείς να πας εσύ μωρή χοντρή. Έλα. Άστο. Θα το ξαναπαίξεις. Ξέρω. Παίξω. Άστο. I'm like a fish. Αυτό είναι ψέμα, ρε. Άστο, σοβαρά είμαστε άχρηστοι εμείς. Ψέμα. Γιατί ήρθες τώρα level. Πήγαινε από πίσω. Μωρή. Βγες. Ζει. Πολύ έξυπνο. Σου λέω να βγεις όταν θα πατήσεις ζει απλά. Μπροστά. Αυτό το έχει φτιάξει έτσι ώστε να μην νικάει κανείς. Εγώ προσπαθώ να μην χάσω τα Καρφούρ, ειδικά τα ψώματα του Καρφούρ. Έλα, βγες! Ζει πάντα! Πάρτα. Έλα, τελειώνω με αυτό το level. Ακόμη ένα, εντάξει. Θα πατήσεις ζει. Ποιο ζει, αυτό που λέμε ζεύγρα. Ναι. Όπως την Ναπολέοντο Ζέρβας. Που μένει ένας βρώμικος. Πάτα! Είδες, δεν σκοτώνεις. Το καρότσι μαζεύει! Τρέχει η κοκακόλα. Ισχύει αυτό. Κοίτα, Έχει φύγει το λουκάνικο του μεταξύ. Το ψωμί τι είναι αυτό. τι χτύπησε. Κολοσσού. Φέρνει τούμπες. Ουπ. Έλα, τελείω. Εντάξει, έλα. Έλα. Θα παίξουμε... Παίξε το μενού τυχαία. Levels για Neon Cat. Ωραία, εγώ θα πατήσω. Εγώ θέλω να παίξω μια δικιά μου level. Αν. Cat. Neon Cat. Τι είναι αυτό? Ξέρεις την Neon Cat. Θα τη βάλουμε στο... Αυτή είναι. Τι είναι αυτό? Έλα, παίξ' το. Θέλω να το παίξω εγώ. Η Neon Cat είναι μια γάτα. Λέει. Θέλω να παίξω. Αυτή είναι η Neon Cat. Κρίμα. Η Neon Cat πέθανε. Δεν πειράζει, θα ξαναπαίξουμε εμείς παιδάκια. Θέλω να παίξουμε. Ναι. Όχι. Φύγε. Χαίρεσαι κιόλας. Πάρτα.
Θα παίξουμε άλλη μία level της Neon Cats. Κάποιο που είναι πεντάστερο. Neon Cats. Pogo. Έλα, τι βλακίες είναι αυτό. Κάτσε. Α! Ο Χριστός. Κάτι που να πετάς θέλεις. Δεν σου βρω εγώ. Πήγαινε σε πεντάστερο ρε. Ξενοδοχείο. Εδώ, το Παρκούρ. Αυτό είναι. 4,5 αστέρια. Όχι και άσχημα. Αυτό είναι. Το είχε παίξει και ο Άξελ, άντε γεια. Αυτό το είχε παίξει και ο Άξελ. Καπνίζει. Φοράει και γυαλιά. Τετρά. Εντάξει. Όχι, με χαιρόθηκες ρε. Άλλη μία. Για να παίξουμε. Αυτή την είχε παίξει και ο Άξελ πραγματικά. Δεν πήραμε το τσιγάρο ρε φίλε. Εντάξει, παίρνουμε τη γυαλιά μας. Τετρά. Αυτό είναι ψέμα ρε, συμμαχαίρωσε. Θα πάρουμε το τσιγάρο μία. Το τι είναι. Πήραμε σκατά. Όχι, δεν το πήρες. Αυτή είναι ναρκωτικά. Εντάξει, εσύ τώρα. Neon Cat. Τι. Θα βάλω δικά μου. Θα βάλω. Τι θα βάλει. Βάλω. Θα σου πω εγώ τι θα βάλω. Τζέλι. Ναι, σιγά μην βάλω. Κάτι θα σου πω εγώ τι θα βάλω. Θα βάλω. Ίνο. Όχι, θα βάλω. Ύπο. Όχι. Μαραντόνα. Τι. Ύπο. Δεν σε να μην κάτσουν να φτιάξουν level. Μαραντόνα έγραψες πρώτα. Ό,τι έγραψα. Μαραντόνα. Γεια σου φίλε μου. Κάτσε, μπορεί να. Εντάξει, είπα Μαραντόνα. Γράψε και το Μαραντόνα. Ή γράψε WWE WrestleMania. Σου βγει Μαραντόνα. Έλα. Και στο μπράτσο μου έχω Τσεγκεβάρα. Μπουκάλι μικρό. Μπουκάλι λιν. Κάνω μόνο μια γαργάρα. Εντάξει. Έτσι λέει. Μπουκάλι λιν. Κάνω μόνο μια γαργάρα. Εγώ τεκίλα κάνω 2 γαργάρες. Εγώ και τις τεκίλες κάνω 2 γαργάρες. Τελείωνα. WWE. WWE. WrestleMania. John Cena. Cena. John Cena. John Cena. Εκεί. Εκεί είμαστε. Εδώ, όχι. Εντάξει με αυτό. Τι. Για να κάνω RKO ρε. RKO. Πάμε. Πολύ fail. Ναι, όντως. Άστο αυτό, κάνεις κάτι στον αέρα. Μην βγεις. Μπουκάλι λιν, κάνω μόνο μια γαργάρα. RKO! Τι κάνεις? Το RKO! Κάτι δεν μου άρεσε ρε, ήταν πολύ νομπίστικο. Υπάρχει Αυτό. Ένα πεντάστερο μηχανής. Εδώ. Καλό ρε φίλε, δεν έχει. Εδώ. Μπάδες όλοι δεν μπορούν να κάνουν κάτι καλό. Έβλεπε John Cena. Αυτό πρέπει να το παίξω εγώ. John Cena. And his name is John Cena. Θα το βάζουμε στο... Ωραία. Ναι, δώσε να παίξω κι εγώ μία. View. Αυτό εγώ. Σκάς. Γρήγορα με κανόνια. Γιατί βγαίνεις ενώ δεν πρέπει. Έτσι. Ναι. Πάρτα. Πολύ. Πρέπει να πάω εδώ για να... Κοίτα. Βάλω μια ωραία. Έλα. Αυτή εδώ. Νίκησα. Ναι. Τι έπρεπε να κάνω. Άρχισε να μπάζει, δεν μπορούσα να το κάνω. Κάνει κάτι. Πιάσ' το. Το έκανα. Μπράβο. Δεν μπορούσα να το νικήσεις αυτό. Δεν ξέρω πώς νικάς. Μια John Cena Pro. Πηδάς. Πολύ προ.
Α, πρέπει να το πιάσω. Έλα Ξέχασα. ρε. Τι είναι, money in the bank. Έλα ρε, πρέπει να τον πιάσεις τώρα. Πιάσ' το χωτό. No! Oh God! Oh, No! oh God. No! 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 Ow! Ow! Oh God! No! No! Ας βγάλει το John Cena, βάλουμε... Rey Mysterio. Ναι, λοιπόν βάλουμε και... Undertaker. Έλα, βάλουμε, ξέρω εγώ. Βάλε Skyfall. Τι. Absolute. Τι. Δεν ξέρω πώς γράφει. Absolute. Έτσι. Vodka. Για τη vodka. Absolute vodka. Absolute death. Αυτό θα κάνω. Τι πεθαίνεις επειδή πίνεις πολύ vodka. Έτσι ήθελα να πιστέψω. Αλλά ήταν πολύ Θα πρέπει να πάρεις και κέρμα. fail. Ωραία, αυτό είναι πολύ καλό. Absolutely impossible. Πάρε την άλλη βασίλη. Φάση. Σαν να βγάλω το αγάπη μόνο μου λέει. Αγάπη μόνο, παιδιά. Και αγάπη μόνο. Αγάπη μόνο. Το λέει και το κολοκύθι εδώ, παιδιά. Το βλέπετε το κόκαλο του εδώ. Και έχει και μπράτσα. Νάτος. Ναι, παιδιά, εδώ είναι το ένα πόδι, εδώ είναι το άλλο και εδώ το ελικόπτερο του είναι για φύση. Εντάξει, πολύ. Ναι, Τέλειο. ποιο? Θέλω να παίξω και εγώ μία. Εντάξει, όχι. Εντάξει, εγώ δεν την παίξω. Insane. Ψυχιατρίο σημαίνει. Δεν βαρέθηκε. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Να το κλείσουμε. Ναι. Άντε. Ωραία. Αυτό Λέω, ήταν- εσύ, τι έγινε τώρα? Τι. Τι φάση αυτή? Α, κόλλησε. Κόλλησε υπολογιστής. Ναι, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like, subscribe για επόμενα βίντεο και τα λέμε. Ωραία. Το κλείσες.